Γεια σας. Σήμερα έχω μαζί μου τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος ήρθε στο ιατρείο μου πριν από πόσο καιρό με επισκέπτηκες περίπου, θυμάσαι? 2,5 εβδομάδες. Πριν από 2,5 εβδομάδες, ακριβώς θυμάται. Και προκειμένου να αναλάβω να κάνω μια επιδιόρθωση σε μια προηγούμενη μεταμόσχευσή του. Όταν λοιπόν τον ρώτησα περισσότερες λεπτομέρειες για το παρελθόν, μου άρεσε τόσο πολύ η ιστορία του, που του ζήτησα να έρθει και να τη μοιραστεί μαζί μας. Και ο λόγος που το έκανα αυτό είναι γιατί είναι πραγματικά λες και έχει βγει από textbook, ότι δηλαδή είναι η τέλεια ιστορία πώς ακριβώς πέφτουν νέοι άντρες στις αρχές της τριχόπτωσης, θύματα κάποιων κλινικών μεταμόσχευσης μαλλιών και πόσο αυτό, πόσο ωραία γίνεται μέχρι που καταλήγουν τελικά απογοητευμένοι και πικραμένοι και με αποτελέσματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με αυτό που περιμέναμε. Αλλά νομίζω καλύτερα να μου πεις εσύ. Λοιπόν, πες μου λιγάκι τι έγινε, πώς ξεκίνησες το θέμα με την τριχόπτωση. Δηλαδή, πότε ξεκίνησε να βλέπεις πρόβλημα στο κροτάφο σου? Ξεκίνησε το αρχικό πρόβλημα σε λίγο πιο νεαρή ηλικία, αλλά ήταν το διαχειρίσιμο. Αυτό που κάνουμε όλοι. Απλά κάποια στιγμή, από μια πολύ δύσκολη προσωπική μου στιγμή, από το σοκ και τη στεναχώρια, άρχισα να βλέπω αρέωση σημαντική. Ναι. Okay. Έκανα αγωγή Mary Gain, το έκανα περίπου ένα χρόνο και όλα πήγαν καλά. Με το που είδα ότι πήκνε ξανά το μαλλί μου, το σταμάτησα. Όσον αφορά τη μεταμόσχευση, πώς μπήκες σε αυτή την... τι έγινε εκεί πέρα? Ξαφνικά το Regain δεν άρχισε να με καλύπτει, οπότε θεώρησα ότι πρέπει να απευθυνθώ κάπου και έκανα το λάθος να απευθυνθώ στη συγκεκριμένη κλινική. Πώς τη βρήκες αυτή την κλινική, τι έκανες δηλαδή, πώς... Δεν έψαξα και πολύ. Η αλήθεια είναι φοβήθηκα ότι θα αγχωθώ πάρα πολύ όταν θα μπω στη διαδικασία να αρχίζω να μη κάνεις εκεί, μη πας εκεί γιατί ξέρω εγώ και έχουν ακουστεί αυτά. Μη πας εκεί γιατί έχουν ακουστεί αυτά. Και με τι κριτήριο τελικά αποφάσισες πού θα απευθυνθείς για τη μεταμόσχευσή σου? Η συγκεκριμένη κλινική είναι στο χώρο, τουλάχιστον εγώ το θυμάμαι από πολύ μικρό παιδί, να ακούω αυτό το όνομα. Οπότε, έχεις ακούσει το όνομα? Ναι, είχε εντυπωθεί στο μυαλό μου. Και δεν μπήκα στη διαδικασία να ψάξω περαιτέρω, γιατί όσο αναζητώ είμαι από τους τύπους που αγχώνονται περισσότερο. Οπότε θεώρησα ότι τόσα χρόνια θα έχει ακουστεί κάτι αρνητικό. Δηλαδή δεν έπρεπε να ψάξω κάτι πολύ εξειδικευμένο μετά από τόσα χρόνια εμπειρίας που λένε ώστε να θα βρω κάτι το αρνητικό. Άρα δηλαδή αποφάσισες συνειρμικά, σου λέει, για να υπάρχουν ακόμα, μάλλον δεν πρέπει να είναι κακοί, γιατί αν ήταν κακοί θα είχαν κλείσει. Άρα για να υπάρχουν είναι καλοί. Κάπως έτσι. Συν της άλλης ότι. Συμβαίνει συνέχεια. Συν της άλλης που για στον μένα. Συγκεκριμένο κλάδο. Δεν συμβαίνει πουθενά άλλου. Δηλαδή, αν ένα εστιατόριο σερβίρει σάπια φαγητά, αν ένα ξενοδοχείο τα κρεβάτια του είναι διαλυμένα και είναι γεμάτο ποτί και κατσαρίδες, ο κόσμος βγαίνει, το λέει και η επιχείρηση ή βελτιώνεται ή κλείνει. Δυστυχώς, στο συγκεκριμένο κλάδο της αισθητικής χειρουργικής συμβαίνει ένα τρομερά παράδοξο. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πέσει θύματα κακών μεταμοσχεύσεων δεν μιλάνε, δεν το λένε πουθενά. Και εσύ έκανες κάτι από τη στιγμή που ήσουν απογοητευμένος από το αποτέλεσμα, δικαιολογημένα? Το είπες κάπου, το είπες σε κάποιον? Έκανα υπομονή αρχικά. Περίμενα. Όχι τώρα που έχουν περάσει 2,5 χρόνια. Όχι, δεν έχουν περάσει 2,5 χρόνια. Πόσο? Είμαστε στο χρόνο. Αχα, οκ. Περίμενα αυτό. Μου είχαν πει να περιμένω το χρόνο για ολοκληρωμένο αποτέλεσμα. Μάλιστα. Όταν βλέπω πλέον ότι ήδη είχα ξεκινήσει τα παράπονά μου και όταν πλέον βλέπω ότι ολοκληρώνω το αποτέλεσμα και μένουν τα ίδια. Αλλά όχι δημοσίως. Δημοσίως όχι. Μπράβο. Η αλήθεια... Και ακριβώς εκεί είναι που βασίζονται πάρα πολύ και συνεχίζουν και επιβιώνουν και 30 και 40 και 50 χρόνια. Ότι κανείς από τους παραπονεμένους, αδικημένους και ας το αφήσω και μην πω άλλη λέξη, ασθενής, δεν θα βγει να δημοσίως να παραδεχθεί ότι έκανε κάποιο λάθος στην επιλογή του και να πει ότι κοιτάξτε πώς με κάνανε, γιατί ντρέπεται. Και δυστυχώς, αλλά για συνέχισε, για πες. Όχι, εγώ βασικά είναι ακριβώς αυτός ο λόγος που ήρθα να μιλήσω, γιατί δεν θέλω να την πατήσει κάποιος άλλος σαν και εμένα. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ προς τιμή σου το θάρρος που δείχνεις και βγαίνεις και τα λες αυτά τα πράγματα, γιατί από εσένα θα υπάρξουν και άλλοι, πίστεψε με, όταν βγει ο πρώτος μετά αρχίζει και άλλος και βγαίνει και λέει και εγώ ρε παιδιά θα τα πω γιατί. Πες μου λοιπόν μετά τι έγινε. Πας λοιπόν εκεί πέρα. Με ποιον μίλησες για τη μεταμόσχευσή σου? Με μια πολίτρια.
Τι μου είπες ότι σου είπε κάποια πράγματα, ότι ήταν μια πιο μεγάλη κυρία του. Ναι. Αρχικά έγινε σε δύο φάσεις η γνωριμία. Πήγα, έκλεισα το συμβόλαιο, ας πούμε, και λόγω δουλειάς μετά και υποχρεώσεων το άφησα στην άκρη. Μετά μπήκαν δεύτερη σκέψη σιγά-σιγά στο μυαλό μου. Σε παίρναν τηλέφωνο εδώ μεταξύ? Όχι, είχαμε χαθεί. Απλά κάποια στιγμή επικοινωνήσαμε πλέον πάλι για να δούμε τι θα γίνει. Και εκεί πέρα τους είπα ότι έχω δεύτερες σκέψεις και ότι μήπως πρέπει να το ψάξω, γιατί αυτολεξή τους είπα ήρθα να το γρούσει εσάς. Και μου λέει ότι έκανες την καλύτερη δουλειά, γιατί όσο το ψάχνεις μπερδεύεσαι περισσότερο, πάνω κάτω αυτά που πίστευα και εγώ και γι' αυτό και δεν το έψαχνα. Και... Σου είπαν με λίγα λόγια, μην το ψάχνεις. Κάπως έτσι. Okay. Και με έπιασε λίγο στο φιλότιμο, και εγώ είμαι άνθρωπος του φιλότιμου. Έδειξαν ενδιαφέρον πολύ, πέσαν πάνω το κεφάλι μου και με έπιασε λίγο, ας πούμε, στην άκρη η συγκεκριμένη κυρία και μου λέει: έχω δύο παιδιά κοντά στην ηλικία σου, δύο γιους, μπορώ να σε καταλάβω, μου λέει, και πίστεψέ με, εδώ δεν θα σε κοροϊδέψουμε. Και εκεί πέρα, όντως. Ένιωσες εμπιστοσύνη σε αυτό. Ναι. Μάλιστα. Δηλαδή ήταν ο τρόπος συγκεκριμένος, τα μάτια, όπως κοίταγε, τα λόγια που σου έλεγε, ήταν πραγματικά λες και ναι, μπορώ να τους εμπιστευτώ. Οκ, να υποθέσω ότι ήταν κάποιο χειρουργείο, ας πούμε, να σου βγάλουν, να σου κόψουν το στομάχι ή να σου βάλουν άλλο γόνατο, δεν θα αρκούσε η κυρία. Όχι, δεν θα αρκούσε η κυρία. Θα ζήταγες και ένα πτυχίο ιατρικής από κάποιον. Ναι, ισχύει αυτό. Okay. Βέβαια, ισχύει και ότι εγώ τους ζήτησα να έχω ένα ραντεβού και με τον γιατρό που θα με αναλάβει. Και? Ενώ στην αρχή μου είπαν δεν γίνεται. Στην πορεία, όταν με είδαν τακτικό, μου είπαν μπορούμε να το κανονίσουμε. Να βρούμε κάποιον. Ναι, ίσως. Αλλά τελικά δεν έγινε ποτέ αυτό. Είτε και από απομέλεια δικιά μου, είτε και από αυτούς έτσι όπως μου το πλασάρανε το όλο γεγονός και με αυτά που λέγαμε. Το ξεχάστηκε, δηλαδή. Κάπως έτσι. Μπάλα στην κερκίδα. Δεν επέμενες, ας πούμε, γιατρού. Και τέλος πάντων, φτάνουμε στη μέρα που θα γίνει η επέμβαση και τελικά τι έγινε. Ενώ είχα την αγωνία αν θα είμαι από την επίβλεψη, συνεχή επίβλεψη του γιατρού, τελικά και μου είχαν πει ναι, μην αγχώνεσαι, ότι μου είχαν πει το όνομα. Επίβλεψη ή θα την κάνει γιατρός? Θα την κάνει και θα είναι εκεί πέρα όλη την ώρα. Θα ξέρω ότι με επιβλέπει ένας γιατρός. Γιατί εμένα αυτό ήταν το άγχος μου. Εντάξει. Αυτά δυστυχώς είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλο την κάνει ο γιατρός, άλλο επιβλέπει ο γιατρός. Ναι, τώρα που το λέτε. Εσύ θα ήθελες να την κάνει ο γιατρός? Να την κάνει, εννοείται. Απλά ήθελα να ξέρω ότι επειδή έχω ακούσει. Έχει κάποιον με κάτι που φοράει λευκά εκεί κοντά, ας πούμε. Ναι. Και πράγμα που δεν έγινε ποτέ αυτό. Δηλαδή δεν την έκανε γιατρός. Πτυχίο δεν είδα, δεν ξέρω τι. Στην έκανε, ρε παιδί μου, την έκανε άντρα, την έκανε γυναίκα. Τα τριχοφυλάκια από πίσω μου τα πήρε νοσηλεύτρια. Το ξέρεις ότι είναι νοσηλεύτρια? Δεν άκουσα. Το ξέρεις ότι ήταν νοσηλεύτρια? Δηλαδή... Με την κουβέντα που κάναμε, ναι, μου είπε ότι ήταν νοσηλεύτρια. Οκ, εντάξει. Έχουμε δει κάτι. Και η γιατρός απλά περνούσε 2-3 φορές να δει αν όλα βαίνουν καλώς. Και απλά άνοιξε τις υποδοχές, τις φωλίτσες όπως μου τις είπε, για να μπουν τα τριχοφυλάκια. Τα οποία τριχοφυλάκια τα έβαλε πάλι εκ νέου η κοπέλα. Σωστά. Οκ, εντάξει. Πάμε τώρα στο κομμάτι του μετά. Πόσα τριχοφυλάκια σου βάλανε? Είχαμε ξεκινήσει για 1000, αλλά μου είπαν επειδή έχω πολύ μαλλί στο πλάι να το κάνουμε 1500 με ειδική προσφορά. Δηλαδή ενώ είσαι εξαπλωμένος στο κρεβάτι. Όχι, αυτό είχε γίνει με την πολίτρια. Το είχαμε απλά η πρώτη φάση ήταν 1000. Μετά είπαμε 1500 για να καλυφθεί να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα, ότι έχω πυκνό μαλλί στο πλάι. Και μείναμε και 1500. Άρα έγινε ένα upsale, ας πούμε, εσύ, ενώ σου αρκούσαν τα 1000, έλα να ρίξουμε λίγο παραπάνω, ρε παιδί μου. Ναι, κάπως έτσι. Και ότι θα είναι... 3 κιλά να τα αφήσω ή να βάλουμε που έχει μείνει και ένα κομμάτι 4 στο. Η πλάκα είναι τώρα που τα λέτε, πραγματικά είναι έτσι, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν το σκεφτόμουν έτσι. Και είναι... Μα γι' αυτό και είσαι εδώ πέρα, γιατί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο αυτό σκεφτόμαστε πάρα πολλοί νέοι άντρες οι οποίοι μες στην απόγνωσή τους ότι χάουν μαλλιά πάνε και εφαρμόζονται επάνω τους πολυσιακές τεχνικές λαϊκής αγοράς και δυστυχώς τσιμπάνε. Και αυτός είναι ο σκοπός μου, γι' αυτό μιλάω. Θέλω λίγο να αφυπνίσω κάποια άτομα που είναι σαν και εμένα ίσως. Ναι, τουλάχιστον αν είναι να πουλάτε χάλια μεταμοσχεύσεις, βρείτε λίγο πιο μοντέρνους τρόπους, ρε παιδιά, να τα πουλάτε, όχι με τις ατάκες του 1980. Και σίγουρα εκεί που θα απευθυνθείς να ξέρεις ότι είσαι σε επαφή με γιατρό και ότι θα τον ξέρεις και πριν και μετά. Γιατί και το μετά έχει μεγάλη σημασία. Τους ξανάδες μετά? Μετά τη γιατρό όχι. Μόνο με μια μέθοδο με βλαστοκύτταρα που μου κάνουν. Σου κάνει και βλαστοκύτταρα? Ναι. Και αυτό με δική προσφορά? Ναι. Ή δώρο?
Όχι. Ούτε καν δώρο. Υπήρχε δώρο κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Μετά στην πορεία. Όταν λέμε δώρο, τι, καφέ, ας πούμε, ή... Ότι στην περιοχή που κάναμε την εμφύτευση, δώρο και βλαστοκύτταρα για να βοηθήσει. Α, και σου πήραν βλαστοκύτταρα από το. Οκ, πόσο? Ένα μπουκαλάκι. Ναι. Θα δείτε link καλό βίντεο για το συγκεκριμένο θέμα, δείτε εδώ. Και κάπως έτσι μετά μου είπαν ότι καλό είναι να τα συνεχίσεις αυτά. Τα βλαστοκύτταρα. Ναι. Να άρχισε δηλαδή να σου παίρνουν και να σου κάνουν βλαστοκύτταρα. Μάλιστα. Κάπως έτσι. Νομίζω στο τρίμηνο. Για το κοινό να σας εξηγήσω ότι είναι απάτη, είναι μνημειώδης απάτη και ψέμα αυτό με τα βλαστοκύτταρα. Καμία επιστημονική κατάκτηση ως τώρα δεν έχει καταφέρει να βγάλει βλαστοκύτταρα από τον άνθρωπο και να τα βάλει στο κεφάλι και να βγάλουν μαλλιά. Υπάρχουν κάποιες τεχνικές οι οποίες απαιτούν το PRP, το οποίο απαιτεί μεγάλη ποσότητα αίματος, είναι για να γίνεται 1 με 2 φορές το χρόνο και κοστίζει, αν θέλει κανείς το κάνει καλά, κοστίζει αρκετά, κοστίζει πολύ. Και καμιά φορά δουλεύει κιόλας και καλά. Υπό πολύ συγκεκριμένες συνθήκες και όχι υπό αυτή τη μορφή του παίρνουμε ένα μπουκαλάκι και. Και κατά τα άλλα, κάθε μήνα υπάρχει μια επίσκεψη να δουν την εξέλιξη. Α, οκ, πάλι καλά. Ναι. Αλλά δεν είναι από τη γιατρό, είναι από άλλα άτομα. Οκ, γιατρό, αυτό ήταν υποδοχές και γεια σας. Οκ, το καταλαβαίνω. Πάμε τώρα στο θέμα του αποτελέσματός σου. Το αποτέλεσμά σου. Φυσικά και δεν με καλύπτει, καμία σχέση με αυτά που υποσχέθηκαν. Σου είπανε πόσα τριποδηλάκια? 1500. Εγώ όταν σε είδα και μου το είπες, σοκαρίστηκα. Άμα δούμε εδώ πέρα δηλαδή. Αυτά εδώ πέρα είναι με το ζόρι και στους 2 κροτάφους που έχουν μπει και με λάθος γωνίες και φυτρώνουν έτσι προς τα δω, δεν είναι ούτε το 1/3 από αυτά τα οποία του έχουν πει. Δηλαδή, εμείς καθίσαμε και τα μετρήσαμε και τα βρήκαμε περίπου 580 με 600, με πολύ μικρές διαφορές, με 3 διαφορετικά άτομα που τα μετρήσαμε. Τώρα το ερώτημα είναι, τα φυτέψανε και δεν φυτρώσανε, ή απλά κοροϊδέψαν κάποιον και του βγάλανε 600, του βάλανε 600, φυτρώσανε αυτά, άλλα ντάλλον, άλλα η κοροϊδία ήταν αλλού. Δεν ξέρουμε. Πραγματικά σε αυτές τις περιπτώσεις δεν ξέρω. Το πρόβλημα όμως είναι ότι, αν με επιτρέψεις να σε γυρίσω λιγάκι, ότι στην περιοχή από όπου τα πήρανε, δυστυχώς υπάρχουν πολλές τρύπες. Υπάρχουν πολλά χοντρά σημάδια από την τεχνική FUE που την έχουν κάνει μάλιστα και με μεγάλο εργαλείο. Φοβάμαι ότι οι 1500 τρύπες μπορεί να γίνανε, αλλά από αυτά που φυτέψανε έζησε κάτω από το 1/3. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ συχνό όταν όλες οι διαδικασίες στη μεταμόσχευση μαλλιών δεν γίνονται τέλεια. Σαν μια αλυσίδα, όπου κάθε κρίκος της πρέπει να είναι το ίδιο δυνατός με τους υπόλοιπους. Επίσης, να προσθέσω κάτι που θα ήθελα. Βεβαίως. Δεν μου δώσανε ποτέ εγκαίρες οδηγίες που έπρεπε να ακολουθήσω. Δηλαδή, είχαν ξεχάσει να μου πούνε ότι πρέπει να σταματήσω αγωγή με μονοξιδίλη. Και κάποια μέσα να τη χειρουργία βάζει μονοξιδίλη. Μόνος μου σκέφτηκα γιατί σταμάτησα 2 μέρες πριν. Και ο λόγος που μου είπανε, μου λέει, έφυγες γρήγορα από το ραντεβού. Λες και δεν είχαν το τηλέφωνο μου να με πάρουν να μου πούνε, ξέρεις, πρέπει να ακολουθήσεις αυτά. Επίσης, με είχαν ενημερώσει ότι ίσως χρειαστεί να γίνει σε 2 δόσεις η επέμβαση. Μου το είχαν αφήσει όμως σαν μικρό ποσοστό. Τελικά έγινε σε 2. Σε 2 ημέρες? Ναι. Πήγες 2 φορές? Πήγα 2 φορές και είχα την εντύπωση, το ένιωθα, ότι η νοσηλεύτρια την ώρα που μου έπαιρνε τα τριχοβλάκια από πίσω εκ νέου, ακουμπούσε την ήδη πάσχουσα περιοχή που είχε γίνει την προηγούμενη μέρα. Και ένιωθα ότι με ενοχλεί αυτό. Γενικά, με λίγα λόγια, Αλέξανδρε, πήγες σε ένα χώρο ο οποίος, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν σου έδωσε καθόλου την αίσθηση ότι είναι ένας ιατρικός χώρος. Ναι. Ότι είναι δηλαδή υστέρων, μια ναι. κλινική. Εκ των υστέρων κατάλαβες ότι είναι ένας χώρος ο οποίος είναι η νοοτροπία του να μπει ένα πρόβατο μέσα και να το γδάρουμε. Κάπως έτσι. Εντάξει. Κάπως έτσι. Και ήμασταν πολλά πρόβατα. Δηλαδή. Ήμασταν σε ένα χώρο που ήταν χωρισμένο σε θαλάμους και άκουγα τις επεμβάσεις που γινόταν την ίδια ώρα. Ναι. Και η γιατρός ήταν πέρα δόθε να διανύει. Να υποθέσω ότι ο βασικός λόγος που πήγες εκεί πέρα ήταν και οικονομικός, έτσι. Δηλαδή ήταν μια. 2 λόγοι. Ο ένας ήταν αυτό, το ξέρω από μικρό παιδί σαν όνομα. Και το άλλο, επειδή βλέπω αρκετή τηλεόραση όταν έχω ελεύθερο χρόνο. Βλέπω ότι δίνουν πολύ χώρο και χρόνο σε τηλεοπτικές εκπομπές, πολύ καταξιωμένοι στο χώρο τους, είτε δημοσιογράφοι είτε παρουσιαστές. Άρα δηλαδή δημοσιογράφοι και παρουσιαστές βγαίνουν και διαφημίζουν αυτές και λες θα είναι έγκυρα και αποτελεσματικά. Για να το διαφημίζει ο γνωστός ο δημοσιογράφος,
σχεδόν καθημερινά σε όλα τα κανάλια. Σε κανάλια, άρα θα είναι καλή. Ναι, δεν μπορεί, λέω. Και εσένα η προσωπική σου εμπειρία δεν είναι ότι θα ήταν μια ατυχία, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, πήγες σε ένα καλό νοσηλευτήριο, τα πάντα ήταν καλά, αλλά δεν είχες αποτέλεσμα. Μου λες ότι είναι μια κατάσταση η οποία είναι σαν παγίδα που ξεκινάει από την τηλεόραση, χρησιμοποιούν κάποιον γνωστό προκειμένου να τραβήξει τον κόσμο και να δημιουργηθεί αυτός ο συνειρμός, ότι δηλαδή για να το λέει ο τάδε που είναι διάσημος, θα είναι καλό. Ναι, okay. Πας λοιπόν εκεί πέρα με καθησυχασμό, μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά, τέλεια, θα σου βάλουμε τόσα. Και σήμερα έχει και μια προσφορά. Και αν πάρεις αυτή την προσφορά, έχει άλλη μια. Κάπως έτσι δηλαδή. Κάπως έτσι. Τουλάχιστον στην περίπτωσή μου έτσι ήταν. Ναι. Και ότι με συμπάθησαν και όλα. Σε συμπάθησαν. Ναι. Και ότι η κυρία ότι σε βλέπει σαν γιο της και ότι εμπιστέψουμε εδώ είναι η Μανούλα να σε προστατέψει. Μην το σκέφτεσαι, η Μανούλα τα έχει σκεφτεί για σένα. Κάπως έτσι. Τελικά κάθισε και κάνει την επέμβαση η οποία. Παταγωδός απέτυχε. Παταγώδης αποτυχία. Και γενικά ό,τι μου υποσχέθηκαν δεν έγινε. Δηλαδή μπροστά μου είχαν. Τίποτα από αυτά που. Τίποτα. Ήταν και το πιο βασικό. Καλά, ναι. Στο hairline μου είπαν θα μπουν μονά τριχοφυλάκια, τα οποία μόνο δεν είναι. Η κλίση είναι άλλα, οπότε ναι, δεν. Ναι. Και είμαι ένα χρόνο με καπελάκι. Και ενώ έχεις τόσο ωραίο μαλλί, μια χαρά, ωραίο παιδί, ψηλό παιδί, με ένα πολύ καλό μαλλί, δηλαδή λείπανε λίγο τα κροταφάκια, εντάξει, σιγά τα πούμε. Αναγκάζεσαι και κυκλοφορείς με καπέλο εδώ και ένα χρόνο για να καλύπτεις τη ζημιά που σου κάνανε. Ναι, και ότι για να φτιάξω, ας πούμε, να είμαι αξιοπρεπός με ένα σωστό μαλλί, θέλει πολύ χρόνο και κόπο. Και δεν δηλαδή θα προτιμούσε να μην έχεις κάνει ποτέ αυτή τη μεταμόσχευση. Εννοείται, το έχω μετανιώσει εκτρά. Εννοείται. Δεν νομίζω ότι έχω κάτι άλλο να σε ρωτήσω. Ο Αλέξανδρος έχει ανοίξει την καρδιά του, μας έχει πει πράγματα τα οποία είμαι βέβαιος ότι χιλιάδες όπου βλέπουν, που θα δουν ελπίζω αυτό το βίντεο, χιλιάδες έχουν βιώσει ακριβώς το ίδιο. Η πόρτα μου είναι πάντα ανοιχτή για τις ιστορίες σας, γιατί όποιος έρθει και μοιραστεί την ιστορία του μαζί μας, θα κάνει ένα πολύ μεγάλο καλό, αυτό που ακριβώς κάνει ο Αλέξανδρος με το καταπληκτικό του θάρρος και την αυταπάρνησή του, να βοηθήσει και άλλους ανθρώπους να μην πέσουν θύματα αυτών των κυκλωμάτων, γιατί μιλάμε για κύκλωμα στην πραγματικότητα, όπου συμπεριφέρεται έτσι σε ανυποψίαστους ασθενείς. Και αν θέλετε να προσθέσω κάτι τελευταίο, σε αυτό που ρώτησατε πριν, σίγουρα το οικονομικό σκέλος έπαιξε ρόλο, ότι ήταν πιο προστό για έναν άνθρωπο που παίρνει το βασικό μισθό ή και λιγότερα, αλλά το ότι καταστράφηκαν τα τριχοφυλάκια που δεν θα τα ξαναποκτήσω ποτέ, τελικά δεν ξέρω αν ήταν για καλό όλο αυτό. Δεν είναι σίγουρα για καλό. Αλλά μη σε ανησυχεί. Έχουμε αρκετά και θα στα φτιάξω. Εντάξει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το θάρρος σου να μιλήσεις σήμερα. Ελπίζω να βοήθησα κάποιους εκεί έξω. Είναι βέβαιο. Ακόμα και ένα να βοηθήσεις, που είναι σίγουρα θα βοηθήσεις πάρα πολλούς με αυτό το βίντεο, έχεις κάνει τη δουλειά σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Μετά από αρκετές ώρες, τι ώρα είναι? 8.30. Μετά από σχεδόν 10 ώρες τελειώσαμε με τη μεταμόσχευση του Αλέξανδρου προκειμένου να διορθώσουμε αυτά τα οποία είχαν γίνει στο παρελθόν. Έλα λίγο κοντά. Πρώτα απ' όλα να δείξουμε λιγάκι τη δότρια. Η δότρια, όπως βλέπετε, θα δείτε εδώ πέρα, έχει κάποια ασπράκια τα οποία είναι από την προηγούμενη μεταμόσχευση. Κοιτάξτε πόσο μικροσκοπικά είναι οι τραυματισμοί που έχω κάνει σήμερα στη δότρια περιοχή του. Πάμε τώρα να δούμε μπροστά. Μπροστά, έλα κοντά. Όλα αυτά εδώ πέρα που βλέπετε αναγκάστηκα να τα αφαιρέσω διότι ήταν τελείως λάθος σχεδιασμός του hairline. Υπήρχαν διπλά, τριπλά, τετραπλά τριχοφυλάκια μπροστά. Όλα αυτά τα βγάλαμε, τα μετυκλώσαμε, τα βάλαμε πιο πίσω και φυσικά πυκνώσαμε όλη την περιοχή. Συνολικά τοποθετήσαμε πάνω από 1.700 τριχοφυλάκια, παρόλο που πηγαίναμε για 1.500, τελικά χρειάστηκα λίγο παραπάνω. Πες μου λίγο, Αλέξανδρε, εσένα η εμπειρία σου σήμερα σε σχέση με αυτό που είχες δει την προηγούμενη φορά? Καμία σχέση. Καταρχήν υπήρχε εμπιστοσύνη, υπήρχε ομαδικότητα, υπήρχαν πολλά άτομα από πάνω σου που ο καθένας έκανε το δικό του κομμάτι και νιώθεις ασφάλεια. Πραγματικά καμία σχέση. Ωραία. Κάνεις τώρα από εδώ και πέρα, θα έχουμε τις μεταχειρητικές οδηγίες. Θα σε ξαναδούμε αύριο για ένα λούσιμο, θα σε ξαναδούμε την Τρίτη για το επόμενο λούσιμο
και μετά θα σε κατευθύνω, θα κάνουμε τα βιντεάκια αυτά, θα είναι ένα μικρό timeline για τους φίλους μας που μας βλέπουν. Τα λέμε την Τρίτη. Γεια σας! Έχουμε σήμερα μαζί μας πάλι τον Αλέξανδρο. Σήμερα ποια μέρα είναι από την επέμβαση? Τέταρτη μέρα. Είναι τέταρτη μέρα από την επέμβαση, όπου ήρθε για να κάνουμε το πρώτο λούσιμο, να καθαρίσουμε δηλαδή και τη δότρια και τη λήπτρια περιοχή. Θέλω να σας δείξω λιγάκι τι έχουμε κάνει, τι είδαμε σήμερα στον Αλέξανδρο. Εδώ πέρα λοιπόν θα δείτε ότι όλη αυτή η περιοχή μεταμοσχεύτηκε με τριχοθυλάκια. Αυτά που βλέπετε εδώ πέρα, αυτό το τρίγωνο, είναι τριχοθυλάκια που αφαιρέσαμε από την προηγούμενη μεταμόσχευση, όπως και από την άλλη πλευρά. Θα δείτε και εδώ πέρα αφαιρέσαμε πολλά πολύτριχα που είχε εδώ πέρα μπροστά, και αυτό εδώ πέρα το αφύσικο, το κατέβασμα προς τα κάτω, από τη μια ήταν περισσότερο, πολύ περισσότερο από την άλλη. Αυτά τα μοσχεύματα τα βγάλαμε και τα μεταμοσχεύσαμε εδώ μέσα, εκεί πέρα που τα χρειάζεται δηλαδή. Πάμε να δούμε λίγο και τη δότρια περιοχή. Γύρισε μου λιγάκι πίσω, σκύψε λίγο. Τα ασπράκια που βλέπετε είναι από την προηγούμενη επέμβαση. Αυτά τα οποία κάναμε εμείς δεν φαίνονται καν. Είναι κάποια μικροσκοπικά κοκκινάκια. Οι άσπρες, οι μεγάλες τρύπες που βλέπετε, αυτά τα μεγάλα τα κοινά, είναι από την προηγούμενη επέμβασή του. Στη δικιά μας βλέπετε εδώ πέρα, ας πούμε, ένα κοκκινάκι, είναι αυτά εδώ πέρα. Είναι πολύ πιο μικρά και κυριολεκτικά αόρατα. Αλλά ας αφήσουμε τώρα εμένα, να μας πει ο Αλέξανδρος ποια είναι η... Ναι, εγώ έχω πάθει σοκ πραγματικά, ευχάριστο σοκ εννοείται, γιατί θυμάμαι την προηγούμενη εμπειρία. Ναι. Η οποία, αν κάτσω και το καλοσκεφτώ κιόλας, με πιάνει νευρικό γέλιο. Γιατί επειδή είχα καθυστερήσει από την πρώτη συνάντηση που είχα να κάνει να γίνει επέμβαση, μου είπαν ότι λες και το ξέρω και είμαι πολύ τυχερός, γιατί έχουν νέα τεχνολογία, νέα εργαλεία που ήρθε προχθές. Ναι, κάπως έτσι, και δεν θα μου αφήσει σημάδια, θα γίνει πολύ σωστή δουλειά κτλ. Και βλέπω τώρα ότι είμαστε την τέταρτη μέρα και έχω πάθει σοκ. Γιατί την προηγούμενη φορά, δηλαδή, πόσο καιρό έκανε να κλείσουν? Καταρχήν το κεφάλι μου ήταν ανάγλυφο. Είναι σαν να βλέπετε ένα κράνιο, σαν παλάκι του γκολφ. Φανταστείτε έτσι. Όλο τελείες βούλες, ανοιχτές πληγές, και έκανε να φύγει στον ένα μήνα γιατί υπήρχε κάλυψη από την τριχοθυλία που βγήκε. Πλήρη επούλωση ήταν 1,5-2 μήνες. Τόσο πολύ. Ναι. Και μπροστά είχες πριστεί, είχες κάνει τέτοια? Ναι, είχα είδημα, κράτησε, βέβαια εντάξει, με είχαν ενημερώσει, αλλά έχει κρατήσει κάμια εβδομάδα, έχει κρατήσει. Ήσουν πρισμένος μια εβδομάδα. Τώρα δεν έχει απολύτως τίποτα, είμαστε τέταρτη μέρα. Βλέπετε, για σήκω στα φρύδια πάνω κάτω αυτό, δεν έχει απολύτως τίποτα. Και το αποτέλεσμα ακόμα και στη λήπτρια περιοχή είναι μακράν πολύ καλύτερο και διαφορετικό. Καλά, κάτσε να πούμε και εκεί. Καλά, το αποτέλεσμα εκεί ανυπομονώ από τώρα, εννοείται. Αλλά... Πάντως σίγουρα δεν θα κυκλοφορήσει με καπέλο. Καπέλο... Πάντως στο στάδιο... Πετάμε τα καπέλα. Στο στάδιο που είμαστε τώρα, στις 4 μέρες, και που είδα και τη διαδικασία της επέμβασης πώς έπρεπε να γίνει σωστά, γιατί είχα ένα ολόκληρο επιτέλειο πάνω από το κεφάλι μου. Ναι, κοίταξε, ήταν μια επέμβαση που ενώ δεν είναι μια μεγάλη επέμβαση, δεν πάει να είναι μια επιδιόρθωση, και πάντα η επιδιόρθωση απλά είναι πιο απαιτητική. Υπήρχε σιγουριά, ασφάλεια, πράγμα που δεν το είχα την προηγούμενη φορά αυτό το πράγμα. Υπήρχε ενδιαφέρον από εσάς να μου πάρετε την επόμενη μέρα να είμαι καλά, πώς προχωράει η εξέλιξή μου. Πάντα είναι κάτι το οποίο είναι μέσα στο όλοι. Και συν ότι η ενημέρωση που υπήρχε, δηλαδή από την πρώτη στιγμή στο χώρο σας, μέχρι και ας πούμε τώρα στο στάδιο που είμαστε, και οι γραπτές οδηγίες που δίνονται που είναι αναλυτικότατες, δεν υπάρχει περίπτωση να έχει απορία. Και απορία να δημιουργηθεί. Τους βάζω με το ζόρι και τις διαβάζω, τους περνάω, τους κάνω και multiple choice. Ισχύει, αλλά και την παραμικρή απορία να δημιουργηθεί. Σου εξασφαλίζουν το κατάλληλο άτομο για σένα, το οποίο ξέρει το περιστατικό σου από την πρώτη στιγμή, και ανά πάσα στιγμή μπορείς να ρωτήσεις οτιδήποτε. Πράγμα που δεν το συναντάς εύκολα αυτό. Είτε να ψάχνεις σε κεντρικά τηλέφωνα, είτε να το σηκώνει τηλεφωνητής, είτε δεν ξέρω εγώ τι. Κοίτα, αυτό είναι αυτό το οποίο προσφέρουμε. Πέρα μια μπουτίκ εξατομικευμένη υπηρεσία. Δεν διαφημιζόμαστε στην τηλεόραση με διάσημους δημοσιογράφους, ακριβώς γι' αυτό. Γιατί η διαφήμιση μας εμάς είναι η ασθενής μας. Λοιπόν, είμαστε τέταρτη μέρα, ξαναέρχεσαι μεθαύριο για το επόμενο λούσιμο έκτη μέρα. Μετά, βάσει του πρωτοκόλλου, πάμε για 12η μέρα, όπου μετά ξεκινάς την αγωγή που θα ξεκινήσουμε, μέχρι να σε ξαναδούμε στο μήνα, τρίμηνο, εξάμηνο, έτος. Φυσικά, σε οποιαδήποτε άλλη στιγμή είμαι στη διάθεσή σου. Τι άλλο θα ήθελες, έχεις κάτι άλλο που θα ήθελες σε πρώτη φάση να μοιραστείς με το κοινό μας? Να μοιράσω. Έχω μοιράσει τα πάντα τώρα. Απλά
Απλά θα ήθελα να πω να είναι προσεκτικοί στις επιλογές τους και όταν βλέπουν μια ολοκληρωμένη δουλειά με τόσα αποτελέσματα να ξέρουν πού να απευθυνθούν. Δηλαδή, πλέον, εγώ είμαι σίγουρος ότι θα είναι καταπληκτικό το αποτέλεσμα. Απλά ανυπομονώ να περάσει ο καιρός. Και εγώ είμαι. Λοιπόν, να είσαι καλά. Σε περιμένω σε μεθαύριο.